Κάποια άλλη ερώτηση? Η άλλη ερώτηση είναι ότι... Εσύ κάνεις περίεργες ερωτήσεις, οι οποίες είναι πολύ απλές. Εγώ λέω περισσότερα γιατί δεν το έχω κάνει αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων. Η ερώτησή μου είναι, αυτά τα μηχανήματα που έχεις εσύ, κάνουν πλήρης διαχωρισμό? Κοίταξε, πλήρης διαχωρισμό. Κάνουν πλήρης διαχωρισμό. Σε πόσο βάθος? Ανάλογα το αντικείμενο. Κάνουν πλήρης διαχωρισμό. Κάνουν διαχωρισμό όταν είναι μονάδες. Όταν μεγαλώνει η επιφάνεια γίνεται άλλο φάσμα. Μπορούμε να κάνουμε διαχωρισμό τέλειο, ευγενή, μη ευγενή. Ναι. Από εκεί και πέρα μπορούμε να κάνουμε ένα μηχάνημα να χτυπάει μόνο χρυσό. Είναι εύκολο για μας. Να το κάνουμε να χτυπάει μόνο ασύν. Είναι εύκολο. Αν όμως δεν ξέρουμε μέσα σε τι είναι το αντικείμενο, δεν θα το βρούμε. Δηλαδή μπορεί να είναι μέσα σε ένα σιδερένιο κουτί λίρες. Αν το βάλουμε να μην χτυπάει το σίδερο το κυβότιο, δεν θα χτυπήσει και τις λίρες. Η τεχνολογία και η τεχνοδοσία που υπάρχει τώρα πάνω στον πλανήτη έχει γίνει πάνω στα μηχανήματα να μπορούν να κάνουν διαχωρισμό μία-μία τη μονάδα. Όταν αυτό είναι, δεν ξέρουμε πόσες λίρες ψάχνουμε. Ψάχνουμε 5.000 λίρες, ψάχνουμε 1.000 λίρες ή ψάχνουμε 30.000 λίρες ή ψάχνουμε μία λίρα. Ο ανεγνευτής δεν γνωρίζει τι θα βρει μες στο έδαφος και δεν είναι φιλικό το μέρος όπως είμαστε εδώ σε αυτό το γραφείο. Έξω έχει πλαγιές, έχει πουρνάρια, έχει μεγαλώσει το χόρτο, έχει ντουβάρια, έχει χιλιαδίο. Πετρώματα. Πρέπει 3 πράγματα για να βρεις χρυσό. Και ό,τι θα βρεις. Αν θέλεις να βρεις ένα όπλο, πρέπει κάποιος να έκρυψε ένα όπλο. Αν θέλεις να βρεις μια σταχτοθήκη, κάποιος πρέπει να έκρυψε μια σταχτοθήκη. Αν θέλεις να βρεις λίρες, κάποιος πρέπει να έκρυψε λίρες. Βασικό κομμάτι είναι να έχει κρυφτεί. Δεύτερο κομμάτι είναι να έχεις ένα καλό μηχάνημα. Και τρίτον, ένας καλός χειριστής. Αυτά τα 3 πρέπει να δουλέψουν αρμονικά. Τότε δεν γλιτώνει τίποτα κάτω στη γη ως 2, 3, 5 μέτρα βάθος. Μια άλλη ερώτηση. Είναι κουστούμι, Και μια άλλη ερώτηση. Αυτά τα μηχανάκια που πουλάτε εσείς εδώ, μπορεί, δηλαδή μέσα από το, άμα είναι αλουμινοκιβώτιο, άμα είναι σιδηροκιβώτιο, άμα είναι ξυλοκιβώτιο, να περάσει ο εντοπιστής και να γνωρίσει τις λίρες? Στα γενικά να το βάλεις. Κοίταξε να δεις. Τα μηχανήματα, άμα είναι μέσα σε ένα ξύλινο κυβότιο, θα βρει κατευθείαν το χρυσό. Αν είναι πύληνο, θα βρει το χρυσό. Αν είναι δέρμα, θα βρει το χρυσό. Πρόσεχε. Και αν είναι σιδερένιο κυβότιο, θα βρει το σιδερένιο κυβότιο. Αν είναι χάλκινο, αλουμίνιο, το έχω πει πιο νωρίς. Δεν το κατάλαβες. Ναι. Τι γίνεται σε αυτό το αντικείμενο? Όταν έχει 2 αντικείμενα, εδώ έχει ένα ξύλινο κυβότιο και έχει λίρες. Η ερώτηση καλύτερη θα ήταν αυτή. Και εδώ είναι ένα σιδερένιο κυβότιο. Και τα 2 θα τα βρει. Τι διαχωρισμό θα κάνει? Εδώ θα έχουμε άλλα νούμερα και εδώ θα έχουμε άλλα νούμερα. Τα μηχανήματα είναι ψηφιακά. Ψηφιακά είναι με νούμερα. Το κάθε μέταλλο έχει τη δικιά του ταυτότητα. Ναι. Εμείς κάνουμε διαχωρισμό την ταυτότητα του μετάλλου. Όπως έχει ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του αφημί. Έτσι ακριβώς είναι και τα μέταλλα. Τώρα υπάρχουν μηχανήματα που είναι φασματογράφοι, που τα βγάζουμε χρώματα. Αυτά είναι πιο ακριβά και πιο δύσκολα μηχανήματα και κάνουν κάποια λάθη. Τα πιο σύγχρονα μηχανήματα είναι τα απλά, τα εύκολα, τα οποία δεν είναι ευαίσθητα. Αυτά τα μηχανήματα είναι καλά για τους χρυσοδύρες και δεν έχουν πάρα πολλά χρήματα. Με 1.200 ευρώ μπορείς να έχεις ένα καλό μηχάνημα και δεν χρειάζεται να δώσεις 1.000 ευρώ. Σωστό. Μπράβο. Άλλη ερώτηση κανένας? Να ρωτήσω κάτι εγώ που θέλω. Να πάμε λίγο στα αποστατικά που μιλούσαμε πριν. Κάποιοι λένε ότι πιάνουν με τις βέργες το χρυσό και όχι μόνο ότι πιάνουν, γνωρίζουν κιόλας ότι σε αυτό εδώ το καταφύγιο, ας πούμε, σε αυτή εδώ την τρύπα βγήκαν 3 κυβότια, στην άλλη βγήκαν 2 κυβότια, είναι υπαρμένα. Τέλος πάντων, εγώ σου είπα πάλι, σε αυτό το κομμάτι γίνομαι κακός με πολύ κόσμο. Όμως θα πω την άποψή μου, δεν θα το αφήσω έτσι. Γνωρίζουν. Άκου. Αυτοί λένε ότι μπορούν να πιάσουν και πόσα χρόνια πριν τα έχουν βγάλει. Ναι. Έχει μείνει εκεί η ενέργεια ότι ξέρεις αυτό, το άλλο, εκείνο. Αυτό το κομμάτι για μένα δεν ισχύει. Ότι αυτοί μπορούν να κάνουν τα πάντα. Υπάρχει ο άνθρωπος που μπορεί να κάνει τα πάντα. Όχι ένα μηχάνημα που μπορεί να καταλάβει ότι πρωτού 2 χρόνια βγήκαν από εκεί χρυσές λίρες και έχει μείνει εκεί το φάσμα του, έχει μείνει εκεί η ραδιοενέργεια, έχει μείνει εκεί η ακτινοβολία και έχει μείνει. Τα μηχανήματα στέλνουν και δέχονται. Όταν υπάρχει εκεί ένα μέταλλο, η μόλυνση στο έδαφος, η γη ό,τι τη βάλεις μέσα θέλει να το λιώσει.
Και πόσα μέτρα βγαίνει, 10, 20. Είχα κάνει ένα βίντεο με 2 βέργες πάνω στο βουνό, στο Σμανάκο. Είχα ανέβει εκεί να τους δείξω ότι άμα είναι από μεγάλο βάθος, δεν μπορείς εύκολα να βρεις το φάσμα. Ποιος να καταλάβει? Και μπήκανε μερικοί οροκοτάκι, καινούργιοι ραβδοσκόποι, οι παλιοί ίσως γνωρίζουν, ήθελα να πω, και λέει ο ένας το ένα, ο άλλος το άλλο. Εμένα θα μου πει: είναι ένα βουνό. Μπορώ εγώ να βάλω μια βέργα και να δω όλο το βουνό αν έχει λίρες? Όχι, βέβαια. Κάθε ύψωμα που ανεβαίνουν βλέπει διαφορετικά. Έχω φάει πολλές εργατοώρες με ραβδοσκόπους έμπειρους, πάρα πολλούς. Έχουμε ασχοληθεί, έχουμε βρει αντικείμενα με ραβδοσκόπους. Εγώ πιστεύω στη ραβδοσκοπία στον άνθρωπο. Όχι ότι αγόρασε αυτός ένα όργανο και πήγε με αυτό, βρήκε τα πάντα και σάρωσε και βρήκε όλες τις χρυσές λίρες του πλανήτη. Δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο σε αυτό το κομμάτι γιατί σέβομαι και εκτιμάω όλες τις απόψεις από όλους τους ανθρώπους και αυτό που κάνουν. Όμως δεν μπορώ να μην μιλήσω καθόλου για αυτό το κομμάτι, να το αφήσω έτσι το οποίο να ορείται στην ατμόσφαιρα και να λέει ο καθένας το χοντρό του και το μακρύ του. Γιατί αυτό εδώ πέρα, εντάξει, δέχομαι ως ένα σημείο. Κάτι άλλο? Ελάτε να σας δείξω εγώ τώρα. Τι γίνεται στα μηχανήματα. Στα μηχανήματα έγινε πολύ μεγάλο βίντεο αυτό, δεν πειράζει όμως, θα τους αρέσει όλους τους Έλληνες. Θέλουμε μερικά πράγματα να μας πεις, κύριε Γιώργο, που εσείς τα γνωρίζετε πιο καλά από εμάς, γιατί ο καθένας τα λέει όπως το βουλεύει. Άλλος λέει ότι κοιτάει μια ακτινοβουλία ο Χρυσός, άλλος λέει δαχτυλίδι, άλλος λέει ο Χρυσός έχει φίδια γιατί τραβάει η θερμότητα, άλλος λέει ότι ο Χρυσός έχει 600 μέτρα ακτίνα, και άλλος λέει ότι η μεγάλη αξία του μηχάνημα παίζει ρόλο. Το όνομά σου πώς είναι, Νίκος? Βαγγέλης. Α, Βαγγέλης. Μάλιστα. Βαγγέλη, άκου να δεις. Νίκος, είσαι εσύ και εσύ? Ναι. Βαγγέλη, άκου να δεις. Αυτές οι ερωτήσεις έχουν έρθει εδώ στο μαγαζί πάρα πολλές φορές και μας τις κάναν πάρα πολύ. Μάλιστα. Πολύ το θέμα στον καθένα που του αποσχολεί να βρει εύκολα χρυσό πατώντας ένα κουμπί. Ναι. Εδώ έχουμε βάλει κάποια μηχανήματα που σας αποσχολούν εσάς, γιατί οι ερωτήσεις είναι πάνω σε αυτά τα κομμάτια. Όλα τα αποστατικά μηχανήματα σε όλη την Ελλάδα και η ραβδοσκοπία είναι από τα αρχαία χρόνια παγκόσμια. Μάλιστα. Βλέπουμε πάρα πολλά μηχανήματα και ειδικά στα Βαλκάνια που χρησιμοποιούν πολύ χρυσοθύρες. Όλοι θέλουν να πάρουν ένα μηχάνημα, να πατήσουν ένα κουμπί, να βρουν χρυσό, γιατί δεν έχουν υπομονή να ασχοληθούν με τους τοπικούς ανεγνευτές μετάλλων, είτε VLF είτε παλμικούς. Ο άλλος λέει πάρε το Vionic, ο άλλος λέει είναι πολύ καλό το Κόμπας, ο άλλος λέει είναι πολύ καλό το Μινιόρο, ο άλλος λέει είναι πολύ καλό το Los Angeles. Όλα αυτά εδώ πέρα. Και μπερδεύεται ο κόσμος. Μπερδεύονται. Θα δουν πάρα πολλά μηχανήματα, δίνοντας πολλά ευρώ. 10.000 ακούω. Άλλος λέει θα πάρω το τάδε και εκείνα είναι ένα παιδικό παιχνίδι. Μάλιστα. Τώρα, εγώ κάνω μία δουλειά η οποία είναι εις βάρος για μένα, γιατί εγώ είμαι επιχειρηματίας, πέρα από ένα μεγάλο ψαχτήρι που είμαι σε όλη την Ελλάδα και ψάχνω. Είσαι ειλικρινής, γι' αυτό θέλω να σας ανάγκη. Αυτό είναι το χόμπι μου. Έχω εξηγήσει σε πολλούς Έλληνες. Όταν ήμουν 13 χρονών, ξεκίνησα να ασχολούμαι με τους ανεγνευτές μετάλλων. Άλλοι με σνομπάρανε, με κάναν μπούλινγκ. Πολλοί συνάδελφοι έχουν κάποια ανθρωπάκια που δεν έχουν ιδέα και θέλουν να μάθουν τι κάνω ακριβώς εγώ όταν ψάχνω για χρυσό. Και πολλούς φίλους μου στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube δεν βλέπουν όλη την αλήθεια που ψάχνω στις έρευνες. Δεν μπορώ να δείξω, δείχνω όσο ένα σημείο, γιατί από εκεί και πέρα υπάρχει πρόβλημα με το κράτος. Έτσι, να τους το πω λίγο ξεκάθαρος να είμαι. Δεν μπορώ εγώ να δείξω ότι βρήκα 3 κάσεις όπλα. Πρέπει να έχουν και λίγο μυαλό. Τέλος πάντων, πάμε στο θέμα που μας απασχολεί τώρα, να έρθουμε στη συζήτηση που θέλουν να δουν όλοι οι Έλληνες, να μάθουν μια μεγάλη αλήθεια. Οι ανεγνευτές μετάλλων, αυτοί εδώ πέρα, είναι κατάλληλοι να βρουν θησαυρούς. Όχι 100% που λένε άλλοι, 30% εγώ νομίζω εσείς λέτε που έχετε την πείρα. Στην ακτινοβουλία που πέρασε μια γραμμή. Λέει άλλος λέει όχι, λέει τα πατάει κιόλας 100% με τον ένα εχθρό. Λόγω δύσκολα τα ακούτε. Εσείς τι λέτε. Κοιτάξτε με. Από 2 χιλιόμετρα δεν θα σε πάει αμέσως. Εγώ είμαι αντιπρόσωπος σε αυτό το μηχάνημα που λέγεται FG90. Είναι το ακριβό μηχάνημα αυτό. Είναι ό,τι καλύτερο υπήρχε και υπάρχει στην παγκόσμια αγορά. Το οποίο δουλεύει μεμοριακά, με Ιόντα, με 1002. Και μεμοριακούς θησαυρούς και ό,τι θέλει. Ήταν του Αλόσον, του μεγαλύτερου εφευρέτη, που ασχολήθηκε στην παγκόσμια αγορά και ασχολήθηκε πολύ κόσμος μέσα στο YouTube και παντού με αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ το γνώρισα, το φιλοξένησα. 20 μέρες στην Ελλάδα. Ψάξαμε μαζί για θησαυρούς. Έχω μάθει τα πάντα πάνω σε αυτό το μηχάνημα, το οποίο είναι πάρα πολλά χρήματα. Πολλοί Έλληνες
Πήγαν το αγοράσαν από τη Βραζιλία. Και λένε στην Ελλάδα δεν δουλεύει γιατί ο πόλος. Έχει άλλα μέταλλα, το έχω ακούσει και εγώ αυτό. Αυτοί οι θησαυροί, αυτά δουλεύουν όλα τα μηχανήματα. Το πολύ, συγγνώμη λίγο, θέλω να το πω αυτό, 10 με 20%. Μπράβο. Όλα τα αποστατικά παγκοσμίως, βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Χρυσοθύρες μου. Από όπου είστε και από όπου κάθεστε και από όπου ακούτε κουβέντες. Αυτά τα μηχανήματα, όλα τα αποστατικά δουλεύουν το πολύ ως 20-30%. Ο ίδιος ο άνθρωπος, αυτοί είναι ανεγνευτές μετάλλων, είτε λέγονται γεννήτρες. Θα το κάνω λίγο σύντομα και θα μιλήσω γρήγορα για να καταλάβει πολύ κόσμος. Είτε είναι γεννήτρες, είτε είναι μοριακοί, είτε είναι αποστατικοί, είτε γιώνουμε, είτε, για να μην σας κουράζω, άλλο είναι η ραβδοσκοπία και άλλο είναι ανεγνευτές αποστάσεων. Μην δίνετε λεφτά, 30.000, 20.000, 10.000, 15.000, 5.000, σε όλους τους υπετίδιους που ντεμεκ μέσα στο ίντερνετ έχουν φτιάξει μια φιλοσοφία να πουλήσουν μηχανάκια, να σας αρπάξουν τα λεφτά. Είναι πλάνα. Εγώ έχω δει πάρα πολλούς και γι' αυτό κάνω αυτό το βίντεο που χάσαν τα λεφτά τους. Και με την αφορμή που ήρθατε εσείς από τη Λάρισα, γιατί έχετε ματώσει, έχετε αγοράσει τέτοια μηχανήματα, σας λέω μία αλήθεια, να περάσει σε όλη την Ελλάδα, στην Κρήτη, στη Ρόδο, στην Αθήνα και παντού. Αυτό το μηχάνημα είμαι αντιπρόσωπος εγώ, το φέρνω στην Ελλάδα. Αυτό το Vionic πάλι το αντιπροσωπεύω εγώ, κάνει 10.000, 9.000, πατώντας με λέιζερ να βρούμε χρυσό, φασματογράφη, φορτίζουμε. Αυτό το άλλο το μηχάνημα, το VR, το 2000, αυτό εδώ πέρα που φτιάχνεται σε ένα εργαστήριο, δεν θα πούμε σε ποιον, γιατί δεν πρέπει να κατηγορήσουμε κανέναν Έλληνα, είτε αυτό το άλλο το μηχάνημα, ξέρω εγώ, όλα αυτά ψάχνουν για χρυσό. Αυτά βέβαια περιστρέφουν και μπορεί να βρουν. Είτε αυτό το μηχάνημα δίνοντας τώρα 10.000, 15.000 και λέει εμείς είμαστε μία ομάδα και είμαστε εκείνο και έχουν ανακαλύψει δηλαδή την Ακρόπολη. Τέλος πάντων, δίνοντας πάρα πολλά λεφτά. Δεν πειράζει, και ας πέσει δεν πειράζει, μην αγχώνεστε. Εγώ ξαναλέω, θα γίνω κακός με κάποιους συνάδελφους. Μην δίνετε λεφτά σε μηχανήματα πάνω από 5, 3.000, 10.000. Δεν τα έχουμε για πέταμα. Δεν μπορώ να σας προστατεύσω περισσότερο. Περνάω αυτό το μήνυμα. Κάποιοι φτιάχνουν αυτά τα μηχανήματα πουλώντας 100, 200, 500 ευρώ. Να αγοράσετε από αυτά. Ασχοληθείτε με τη ραβδοσκοπία, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει την ενέργεια πάνω. Έχει την ενέργεια τη δικιά του. Να αγοράσετε με 50-100 ραβδοσκοπικά μηχανήματα. Τα οποία αυτά δεν ματώνεις πολύ, δίνοντας αυτά τα χρήματα. Όπως είπα και για τα. Είτε να πάρετε ένα γκρεμές δίνοντας 50 ευρώ, 100 ευρώ, 30 ευρώ. Να ασχοληθείτε με το μυαλό σας, γιατί ο άνθρωπος έχει θεϊκή μορφή, όπως είπαμε, ενίωμα και κατανοήωση. Καταλάβατε τώρα. Δηλαδή, σε αυτό το πιστεύω εγώ. Όπως πιστεύω και στο μάτι. Ναι, βέβαια. Εμείς χάσαμε αδερφούλα από το μάτι. Να πιάσαμε και τα έφερε με τρόπο. Εδώ βάλει 400 κιλά και πέφτει κάτω. Και άλλο έπεσε κάτω. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα στο θέμα. Ναι. Τα μηχανήματα, αυτά όλα που σας έδειξα είναι μία γκάμα. Υπάρχουν και διπλές βέργες, μονές βέργες. Βλέπετε εδώ, όλα αυτά είναι ραβδοσκοπικά. Είτε πάρω από κάτω βέργες, διπλές βέργες, μονές βέργες. Ναι. Σε αυτά να αγοράσετε, δίνοντας λίγα χρήματα, 50, 100, 150 ευρώ, δεν παθαίνουμε τίποτα. Αυτή είναι ραβδοσκοπία. Σε άλλα μηχανήματα που κατασκευάζουν δεν παθαίνουν τίποτα, αυτά είναι μέταλλα. Σε μηχανήματα όπως θα δώσουμε τώρα 10.000 για αυτό το μηχάνημα και 10 εγώ κάνω κακό στη δουλειά μου γιατί είμαι αντιπρόσωπος. Άρα είσαι ειλικρινής, τα λες. Ναι. Αυτή τη στιγμή ένα άλλο μηχάνημα, γι' αυτό εδώ δεν μίλησα καθόλου. Αυτό φαίνεται καλό. Κοίταξε, δεν φαίνεται καλό, είναι καλό αυτό. Είναι καλό, γιατί αυτό είναι και μοριακό. Δηλαδή το ανοίγουμε από εδώ, πατώντας αυτό το κουμπί, έχει ανοίξει το μηχάνημα. Αυτό είναι το Los Angeles. Πατώντας, δεν βλέπουμε κιόλας γιατί τυφλώσαμε, ανοίγοντας από εδώ, ασύρματα το λέμε τι θέλουμε να βρούμε. Παράδειγμα θέλουμε να βρούμε gold, silver, διαμάντια, ό,τι θέλουμε. Κενό. Αυτόματα μπαίνει και εδώ. Θέλουμε να σβήσουμε αυτό εδώ πέρα, σβήνουμε αυτά τα δύο, κλείνουμε από εδώ, κλείνει το μηχάνημα, ξανανοίγει. Πρώτα ανοίγεις αυτό, ανοίγεις αυτό και το λες τι θέλεις να βρεις. Παράδειγμα αυτό. Βλέπετε τώρα ψάχνει. Ναι, ψάχνει. Αυτό τι κάνει το μηχάνημα. Αυτό που έλεγε ο Νικολάς Τέσλα. Είναι η ασύρματη ενέργεια. Αυτό περιστρέφεται το μηχάνημα και 360 μοίρες γύρω-γύρω, δουλεύει ραβδοσκοπικά. Δεν χρειάζεται να δώσουμε 300-400 ευρώ να πάρουμε βέργες.
Δουλεύει σαν ραβδοσκόπος, ο χειριστής. Και 40. Όταν το έχουμε κλειστό, Ναι. όταν το έχουμε ανοιχτό, το λέμε τι θέλουμε να ψάξουμε. Δουλεύει ασύρματα έτσι πως λέμε. Μπράβο. Και δουλεύει και μοριακά. Αυτό που κάνει το FG90, πληρώνοντας 10.000. Υπάρχει ένα μηχάνημα το οποίο με λίγα χρήματα. Πήγανε κάτι κινέζικα μηχανήματα, κάτι χρυσαφί, κάτι μαύρα, κάτι κόκκινα, κάτι μπλε, τα οποία έχουν 200 και 300 ευρώ. Αυτό κάνει 1.200 ευρώ με 1.300 ευρώ. Το έχουν λίγα καταστήματα. Αυτά για ένα χρόνο ακόμα θα είναι στην αγορά, το πολύ 1,5. Θα τελειώσουν γιατί φτιάχνουν και αυτοί άλλα μηχανήματα. Ήταν μια ομάδα ερευνητών στην Αμερική που έγινε αυτό το μηχάνημα. Και γι' αυτό δεν υπάρχουν σε πολλά χέρια Ελλήνων και σε όλο τον κόσμο. Είναι από τα καλύτερα μηχανήματα που έχω δει στα χέρια μου. Τέλος πάντων, πάλι όμως δεν τους το προτείνω να το αγοράσουν 100%. Αυτό δουλεύει 20-30%. Για να είμαι ειλικρινής, για να μην καταδικάσω τα πάντα. Τώρα να ακούσω κάποια ερώτηση. Όταν υπάρχει κάποιο χρήμα, λένε ότι φτιάχνει ένα μεγάλο φάσμα δαχτυλίδι και δεν μπορούσε να το πλησιάσει. Αυτό αληθεύει, είναι αυτά τα αποστάσεως. Πρέπει να έχω μετά. Όταν έχουμε τη γεννήτρια, παράδειγμα έχουμε αυτή τη γεννήτρια. Και αυτή η γεννήτρια έχει 3 δείγματα κάτω που παίρνουν εντολή κάτω από τη γη. Κοιτάξτε. Και κρατά τι βέργες εσύ με αυτό το μπουμπάκι, λέει παράδειγμα. Και σου δίνει ένα στίγμα ότι κάτι υπάρχει κάπου. Άκου. Όλα τα μηχανήματα, όποιας εταιρείας και να είναι, δουλεύουν σε απόσταση. Σε απόσταση είναι δύσκολο να βρούμε χρυσό. Μόνο παίρνεις μια γραμμή δηλαδή. Παίρνεις μια γραμμή. Ναι. Αυτό σωστό. Είναι μία έδειξη. Ναι. Δεν είναι 100%. Ναι. Να μην τα θάψουμε όλα τα μηχανήματα. Βλέπετε εδώ έχει ένα θετικό και ένα αρνητικό. Το μαύρο στέλνει ο άνθρωπος. Αυτό το μηχάνημα που θάβεις αυτό εδώ πέρα τη γεννήτρια και παίρνει σήματα και περιμένεις και γυρνώντας αυτές τις κεραίες, για μένα δεν είναι καλά. Να μην αγοράζετε τέτοια μηχανήματα. Γιατί σας είπα έχουν 20% όλα αυτά τα αποστατικά. Να αγοράζετε μηχανήματα παλμικούς, ανεγνευτές μετάλλου. Όλα αυτά εδώ πέρα θεωρητικά αρέσουν σε όλους τους χρυσοθύρες. Όλοι οι χρυσοθύρες, εδώ θα σας δείξω ένα μηχάνημα για μένα που είναι ο Βασιλιάς, παγκοσμίως. Δεν είναι τι φαίνεται, τι κάνει. Αυτό κάνει πράγματα που ό,τι λέμε το κάνει. Γράψαμε στο ίντερνετ όποιος φέρει ένα μηχάνημα που να μπορεί να το πιάσει και να κάνει 6.000, 10.000 και να φτάσει στο 50% ό,τι κάνει αυτό το μηχάνημα, θα τους δώσουμε 5.000 ευρώ. Καταλάβατε. Αυτό έχει κομπιούτερ και είναι το μόνο μηχάνημα που έχει λογισμικό και άλλα μηχανήματα βέβαια από άλλες εταιρείες. Τώρα σύγχρονα μηχανήματα με φοβερή τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία που άλλα μηχανήματα δεν τα βλέπουν ούτε στον ύπνο τους. Πολλοί χρυσοθύρες που το έχουν πάρει στα χέρια τους αυτό το μηχάνημα έχουν βρει πολλά αντικείμενα που είναι χαμένα στη γη. Εδώ και πολλά χρόνια. Είναι και διάβροχο. Αυτό είναι αδιάβροχο το ποινίο του. Το άλλο, το Simplex που κάνει 300 ευρώ, αυτό εδώ, που 330, σε αυτή την απίστευτη τιμή, κάνει 330 ευρώ και έχει γίνει παγκοσμίως χαμός. Αυτό είναι ένα καλό μηχάνημα που βάζουμε μέσα στο νερό 1,5 μέτρο και κάνει αυτά που λέμε. Αυτά τα μηχανήματα θα σας τα δείξουμε στη συνέχεια. Στο θέμα που μιλάμε εμείς, γιατί ήρθατε εσείς να αγοράσετε ένα μηχάνημα το οποίο θέλετε να βρείτε σε απόσταση. Και εγώ στην αρχή όταν ξεκίνησα να ψάχνω θησαυρούς και πώς έκανα αυτό το μαγαζί, θέλω να το στείλω αυτό ένα μήνυμα πώς έφτιαξα εγώ ένα μαγαζί εδώ σε αυτή τη μικρή την πόλη της Έδεσας. Όταν ήμουν μικρός, εγώ είχα χρήματα. Είχα τα πάντα. Αγόρασα 10-20 μηχανήματα ώσπου να πάω φαντάρος. Και κάθε μέρα άκουγα μια ιστορία σε ένα καφενείο, δίπλα, εδώ, εκεί, ποιο μηχάνημα είναι καλό. Και επειδή σπεντούσα τα χρήματα, κάθε μέρα είχα μια συζήτηση με τον πατέρα μου, που εκεί τα χρόνια ήταν δύσκολα, να δίνω τόσα χρήματα για να τα φέρω από τη Γερμανία, από την Αμερική, από τη Γαλλία, ξέρω εγώ, από όπου υπήρχαν μηχανήματα. Κάθε χρόνο αγόραζα 1-2 μηχανήματα. Φου στα 20 είχα 17 μηχανήματα, τα πιο ακριβά εκείνης της εποχής, που αγόραζες ένα διαμέρισμα. Να σου δείξω ένα μηχάνημα που είναι εδώ μέσα. Που παίζει κοιμήλιο από τότε. Όχι, δεν είναι κοιμήλιο. Αυτό ήταν της White, είναι μια εταιρεία που θα κλείσει τώρα. Μετά από τόσα χρόνια θα κλείσει. Μια μεγάλη φανταστική εταιρεία. Αυτό ήταν ο αετός. Ήταν ένα μηχάνημα το οποίο εκεί τη στιγμή δίναμε ως 1 εκατομμύριο να το αποκτήσουμε. Για να το παραγγείλουμε και να έρθει στην Ελλάδα. Και αυτή τη στιγμή η δύναμή του δεν είναι
Καλύτερη από αυτό εδώ που κάνει 10 φορές είναι καλύτερο από εκείνο. Γιατί προχώρησε η τεχνολογία. Κλέψανε από αυτό το μηχάνημα. Ήταν η πρώτη αυτή. Γιατί θέλει πολλή ώρα και να μιλάμε συνέχεια. Δεν είμαι πιο έξυπνος από εσάς, είναι η δουλειά μου. Πάμε να μιλήσουμε σε αυτό που σας είπα εγώ. Πώς κατάφερα να κάνω αυτά τα μηχανήματα όλα, να τα φέρω και όλες τις εταιρείες. Εγώ ψάχνω για θησαυρούς. Και άμα ξαναγεννηθώ, για θησαυρούς. Είναι ένα χόμπι το οποίο θα συνεχίσουμε να το κάνουμε για μια ζωή. Κάτι άλλο? Για το χρυσό. Είναι, ακούω που λένε όσοι έχουν μηχανήματα ότι μπορούν να το πατήσουν, άλλοι δεν μπορούν να το πατήσουν, άλλοι δεν το πιάνει σε μακριά, ότι κάνει ομπρέλα ο χρυσός. Κοίταξε. Ο κάθε ραδοσκόπος και ο κάθε χειριστής, αυτά είναι όργανα που συγκεντρώνεσαι. Δηλαδή αυτή είναι ραδοσκοπία, αυτά είναι μηχανήματα. Ο χρυσός δεν κάνει τίποτα, ούτε ομπρέλες κάνει ούτε τίποτα. Ο χρυσός δεν έχει καρδιά, δεν έχει πυρήνα. Ο χρυσός είναι ένα μέταλλο το πιο ευγενή πάνω στον πλανήτη που λέγεται Γη. Δεν έχει καρδιά ο χρυσός. Στο χειριστή εξαρτάται βέβαια. Ξανά το λέω. Δεν έχει καρδιά. Ο χρυσός είναι με καράτια. Ο φυσικός χρυσός είναι 24 καράτια. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Αυτές οι αλυσίδες που φοράμε, άλλοι λένε έχω 14 καράτια ή σταυρί 18 και κάθε τι. Τι θέλω να πω με αυτό? Ο χρυσός στην Ελλάδα είναι προσχωματικός. Είναι δηλαδή, μπορεί να είναι και σε νάκετς, μπορεί να είναι και σε φλέβες. Όμως δεν μπορείς να πεις βρήκα ένα βουνό που να είναι χρυσό. Είδατε ποτέ στην ιστορία βρήκε κανένας κανένα βουνό? Όχι, πετρώματα, πετρόφυλλα. Δεν είναι. Ο χρυσός είναι μόνος του ζει ο χρυσός. Όμως μπορούμε να το βρούμε, δεν μπορούμε να το κάνουμε μίξ με άλλα μέταλλα. Όταν θα το καταλάβατε, είναι φυσικός. Είναι μόνος του. Τους ζυμίγουν λίγο με ασήμι, έχω ακούσει. Μετά. Όταν θα το βρεις θα είναι 24. Δεν έχει μίξει, εμείς το μου κάνουμε. Στη φύση δεν υπάρχει. Όταν θα το βρούμε στη φύση θα είναι 24 καράτια. Μετά εμείς βάζουμε, βλέπεις οι Τούρκοι βάζουν κόκκινο, γιατί βάζουν πολύ πιο πολύ χαλκό. Οι τουρκικές λίρες, οι εγγλέζικες είναι πιο κίτρινες, γιατί βάζουμε πιο πολύ ασήμι. Μετά μπορούμε να το κάνουμε μίξ. Όταν θα βρεθεί από τη γη είναι μόνος του. Μπορεί εκεί κοντά να ζουν και άλλα μέταλλα, όμως δεν γίνεται μίξ. Δηλαδή μπορούμε να βρούμε τα πάντα. Τα κατέργειες όλα είναι καθαρός. Για να κάνει ομπρέλα, αυτό που λένε ομπρέλα, αυτοί οι χρυσοθύρες, τι πιστεύω εγώ, αυτό που θέλουν να περάσουν και δεν το λένε καλά. Όταν θα πάνε σε ένα μέρος και το πας κοντά, σου πετάει μία εδώ, μία εκεί, μία εκεί. Μπορεί να γίνει αυτό στη γη. Γι' αυτό χρειάζεται πάντα ένα τοπικό. Για να μπορείς από πάνω να βρεις ακριβώς τι είναι αυτό, για να μην πας μία εδώ, μία εκεί και σκάβεις. Οι αποστατικοί ανεγνευτές και οι ραδοσκόποι μπορεί κάποια στιγμή στην ημέρα, γιατί είναι όργανα που συγκεντρώνονται, και σε ποια ηλικία και σε πόσα χρόνια είναι αυτό μες στη γη. Παίζει ρόλο και αυτό, ναι, το ακούω. Γιατί πώς βγαίνει, 100 χρόνια έχει άλλη κτηνοβουλία. Πώς βγαίνει αυτό εδώ πέρα που λέει ο άλλος, εγώ βρήκα χρυσό και ξαναπήγα σε εκείνο το σημείο και τώρα δεν το πιάνω. Ναι, ακούστηκε αυτό. Ή ξέρω εγώ πήγα εκεί πέρα και βγαίνει ένα ζώο και με κυνηγάει. Ναι, το άκουσα αυτό. Είδα ένα όνειρο. Στο όνειρο μπορεί να σου βγει ότι να σε κυνηγήσει ένα ζώο και είναι διαβασμένα, αυτό δεν μπορώ να πω κανέναν να το κάνει, να μην το κάνει. Ο καθένας ό,τι πιστεύει να κάνει. Θα ρίξει εξεγιασμό, νομίζω. Άλλος δεν μπορεί να το κάνει. Κοίταξε, εγώ δεν φοβάμαι, δεν πιστεύω υπάρχει τίποτα. Με πεις τι είσαι εσύ και δεν φοβάσαι και σε όλα είσαι εσύ και είσαι εσύ. Εγώ βάζω τη λογική μου. Τώρα από εκεί και πέρα ο καθένας πιστεύει ό,τι θέλει. Εγώ δεν φοβάμαι σε αυτά τα πράγματα. Είπε κάποιος ότι είδε όνειρο για κάτι λίρες, αλλά λέει, δεν του πει αλλού, λέει θα γίνουν κάρβουνα. Και όταν του είπε αλλού και πήγε να βρει και κάρβουνα. Κοίταξε, θεωρείς υπάρχουν πολλές. Άλλος λέει κοσκίνησε στάχτη και άμα περάσει μία κότα ή ένας λαγός ή ξέρω εγώ, άμα περάσει άνθρωπος λέει, να μην πάει να τα πάρεις. Γιατί πρέπει να κάνεις γουρμπάνι εκεί να σφάξεις κάτι. Χίλια πράγματα. Δηλαδή, άμα περάσει μια κότα, σφάγει την κότα. Αν περάσει άνθρωπο, πώ θα του σφάξει τον άνθρωπο. Λέω και εγώ γιατί δεν κόβει λίγο αίμα. Λέει δεν πιάνει αυτό. Λέει. Καλά, ερώτηση να κάνει. Καλά, είναι 1002 να ακούσει. Ναι, ακούω πολλά που λένε ότι. Παράδειγμα, έρχομαι πάλι στα ροδιοσκοπικά του. Που λένε ότι άμα βάλει στο ροδιοσκοπικό πρέπει να αλλάζει συχνότητε, αριθμοί συχνότητε. Άλλα είναι 50 χρόνια, έχουν άλλη συχνότητα, άλλα είναι 40 χρόνια, έχουν άλλη συχνότητα. Εδώ υπάρχει ένας μύθος. Ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Ο χρυσός, αυτά είναι όργανα που συγκεντρώνεσαι. Ναι. Τώρα τα μηχανήματα που στέλνουν συχνότητες. Δεν πάμε συχνότητες. Άλλος λέει είναι 50 χρόνια.
Έχει άλλη συχνότητα. Άλλος λέει είναι 100 χρόνια, έχει άλλη συχνότητα. Έχει άλλη ακτινοβουλία. Άλλος λέει έχει μπήκε πριν ένα μήνα. Που λένε, τα φρέσκα τα βγάζει εύκολα, λέει. Όμως τα παλιά έχουν άλλη ακτίνα. Επειδή πολλοί Έλληνες στα βίντεο που κάνω με έχουν παρεξηγήσει ή με θεωρούν ότι δεν θέλω να τους πω την αλήθεια. Θα τους πω την αλήθεια. Κάποια βίντεο τα κόβω άτσαλα. Γιατί μπορεί να έχω βρει όπλα ή να έχω βρει κάτι το οποίο δεν θέλω να το δείξω. Ναι. Εδώ δεν θα την αποφύγω αυτή τη συζήτηση, θα σας την πω. Ο καθένας, το μυαλό του είναι διαφορετικό. Είναι θεωρίες του κάθε χρήστη. Και ο καθένας με αυτό έτσι τα ερμηνεύει, έτσι τα λέει. Για μένα δεν ισχύει αυτό τίποτα. Δεν ισχύει τίποτα. Δηλαδή, εγώ πιστεύω μόνο στην τεχνολογία, στα μηχανήματα. Και στο χειριστή, κύριε. Στα μηχανήματα, στους δίσκους. Αυτά έχουμε μια έδειξη 20%. Μπορεί να τα αντιπροσωπεύω εγώ κάποια μηχανήματα από αυτά. Μάλιστα. Σαν αντιπρόσωπος. Εγώ αυτή τη στιγμή καρφώνω μαχαιριές στη δουλειά μου. Όμως θέλω να πω αυτό το πράγμα. Γιατί έχουν ταξιδέψει όπως εσείς από τη Λάρισα, άλλοι από την Κρήτη, άλλοι δώσαν τα λεφτά τους στην Αμερική, άλλοι στη Γερμανία. Ξέρεις πόσοι αφελείς Έλληνες πήγαν στη Γερμανία να πάρουν μηχανήματα? Ενώ έρχονται οι Γερμανοί σε εμάς, εδώ, σε αυτό το, γιατί έχουμε ένα τριόροφο κατάστημα εδώ, διαθέτουμε άλλους χώρους. Εγώ αποσχολώ πάνω από 25 άτομα αυτή τη στιγμή πάνω στις έρευνες. Έχω φάει τη ζωή μου και άμα ξαναγεννηθώ πάλι χρυσό θα ψάχνω. Τέλος πάντων, δεν ξέρω γιατί ήρθατε. Τώρα εγώ πουλώντας αυτό το μηχάνημα 9.000 ή 8, κερδίζω και το αντιπροσωπεύω εγώ. Δεν με συμφέρει να το θάψω. Αλλά λες την αλήθεια. Δεν είναι την αλήθεια. Λέω αυτό το πράγμα γιατί το έχω πάρει εγώ να πάω να ψάξω για χρυσό. Έχω ταλαιπωρηθεί, έχω κουραστεί. 30%. Ενώ όμως ένας εντοπιστής θα σε χτυπήσει 100%. Αν περάσει πάνω. Αυτό είναι το καλά. Συμφωνώ. Έτσι και αυτό το βίντεο και συγγνώμη που δεν σε έδωσα μια απάντηση αυτή που θέλεις να ακούσεις, όμως έδωσα την ειλικρινής. Αυτό το βίντεο για όλη την Ελλάδα δεν ξέρω πόσο καλό θα βγει, έγινε λίγο έτσι περδεμένο γιατί μιλάω συνέχεια εγώ, πέρδεψα πολλά θέματα. Προσπάθησα να σας στείλω ένα μήνυμα μέσα σε αυτό το λίγο χρόνο που είναι ένα μεγάλο βίντεο, αξίζει να το δείτε. Βάλτε το μυαλό σας, μπορείτε να με κρίνετε και να πείτε τι βλακίες λέει ο Πολατίδης. Όμως όταν θα αγοράσετε ένα μηχάνημα, να το σκεφτείτε και 1 και 2 και 3 φορές. Να πάρετε το μηχάνημα που να είναι αντιπρόσωπος, να είναι σοβαρός επιχειρηματίας για να μπορείτε να το βρείτε. Όχι κάποιος να αγοράσετε ένα μηχάνημα μέσα από το ίντερνετ, το οποίο αυτό το μαγαζί είναι φάντασμα, θα χάσετε τα χρήματά σας. Γεια σας φίλοι μου χρυσοθύρες, να ξέρετε πάντα αυτό είναι ένα χόμπι, να κάνετε χόμπι με μεγάλη προσοχή. Γεια σας.